Είσαστε έτοιμοι, παιδιά? Και τα κινητά λίγο. Κινητά σας. Αμέ. Διεκδικώ την πρώτη θέση στο ευρωψηφοδέλτιό μας, γιατί πιστεύω ότι αυτό θα υπηρετήσει και την εκλογική μας επιτυχία και την αξιοκρατία μέσα στο κόμμα μας. Έχει μια εικόνα, μια σκάλα που ανεβαίνει προς τον ουρανό, φεγγάρι, που σημαίνει όραμα εκ των πραγμάτων. Μια σκάλα ατέλειωτη. Και εδώ έρχεται η ουσία του πράγματος. Κάτω από τον τίτλο blog λέει ως υπότιτλος, αλλά που είναι ο τίτλος κατ' εμένα, ελπίδα, κόμμα, εμείς οι ίδιοι. Το ελπίδα εμείς οι ίδιοι είναι η πολιτική πράξη. Αιώνες φαρμάκι, γενιές φαρμάκι. Γραμμή αντιλάλησε αδιάφορος ο τιμονιέρης. Τη φωτογράφηση από την οποία ξεκίνησε η σχέση της Μαντόνα με τον νεαρό μοντέλο του Βραζιλία φιλοξενεί αμερικανικό περιοδικό. Πιο προκλητική από ποτέ, η 50χρονη βασίλισσα της Pop δείχνει τις άγριες διαθέσεις της στο νεαρό. Αντιστάθηκα λοιπόν για να μπορώ σήμερα να στέκομαι εδώ μπροστά σας και να σας κοιτώ ολοκάθαρα στα μάτια. Είστε υπέρ της χρήσης αστυνομικών σκύλων και όλων αυτών των μέτρων? Και πρέπει να σου πω, καλά που μου το είπατε, φυσικά, και πρέπει να σου πω ότι δεν μου το είπατε, επειδή πήγε τα χημικά η κυρία Λεγάκη, έχει δίκιο. Εγώ πήγα στην ΜΕΤ και ενημερώθηκα. Η ΜΕΤ έχει φέρει όλα τα όπλα που έχει η γαλλική αστυνομία. Θέλετε που τα κάνετε ένα ρεπορτάζ καταπληκτικό. Ένα καταπληκτικό ρεπορτάζ, γιατί είναι με τα σήματα της γαλλικής αστυνομίας. Όπου έχουν τα σύγχρονα όπλα για τις διαδηλώσεις, που είναι όχι πλαστικές σφαίρες που λέγαμε, είναι κάτι πάρα πολύ ελαστικά, είναι κάτι καταπληκτικά μηχανήματα, τα οποία χρησιμοποιούν οι Γάλλοι. Σας ακούω ενθουσιασμένο. Ξέρετε γιατί? Γιατί χωρίς να τραυματιστεί κανένα μπορεί να το συλλάβεις. Αυτό είναι καταπληκτικό. Ο δανταϊστής Σουίτας με τα κολλάζ και τα φτωχά υλικά. Και φυσικά το αγαπημένο μας όμηρο που έρχεται από το πιάτο κομπιτού. Στην καρέκλα αυτή που εγώ κάθομαι αυτή τη στιγμή, με στείλαν οι πολίτες της Β' Αθηνών για να προασπίσω τα συμφέροντά τους και για να λύσω τα προβλήματά τους. Αν ευτυχής ή δυστυχής είμαι, δεν εξετάζω. Πλην ένα πράγμα με χαρά στο νου μου πάντα βάζω, που στη μεγάλη πρόσθεση, την πρόσθεση των που μισώ, που έχει τόσους αριθμούς, δεν είμαι εγώ εκεί από τις πολλές μονάδες μία. Αιώνες φαρμάκι, γενιές φαρμάκι. Γραμμή αντιλάλησε αδιάφορος ο τιμονιέρης. Η
Υπάρχει και μια άλλη που δεν θέλει να παντρευτεί παρά το γεγονός ότι εμφανίζεται με ένα καταπληκτικό νηφικό. Ποια είναι? Εγώ αυτό που θα επιμένω, όσες ερωτήσεις και αν μου κάνετε, είναι ότι υπάρχει εθνικό στρατηγικό σχέδιο και υπάρχει από το καλοκαίρι για την αντιμετώπιση της εισαγόμενης οικονομικής κρίσης. Εγώ μονάχος μου έχω χρέος να σώσω τη γη. Αν δεν σωθεί, εγώ φταίω. Εντάξει. Καλησπέρα σας, τι κάνετε, είστε καλά? Κύριε Κούλη, γεια σας, Δαπέρογλου από Ελληνική Εταιρεία Προστασίας της Τύσης. Γεια σας, τι κάνετε? Θέλω να συμμετάσχετε σε ένα project. Εγώ με χαρά, όπως βλέπετε, συμμετέχω. Ναι, το project αυτό είναι ένα ημερολόγιο το οποίο φτιάχνει η εταιρεία μας, το οποίο έχει ανθρώπους και ζώα υπό εξαφάνιση ήδη σε ερωτικές περιπτύξεις. Και το μόνο πρόβλημα που έχουμε είναι μία πώς να το πω, ανακοίνωση του ΥΠΕΧΟΔΕ. Τι λέει η ανακοίνωση του ΥΠΕΧΟΔΕ? Η ανακοίνωση αυτή του ΥΠΕΧΟΔΕ υποστηρίζει ότι η συνέβρεση ερωτική ανθρώπων και ζώων είναι παράνομη, είναι βιασμός. Άλλο πάλι και αυτό. Είναι πραγματικά γελίο αυτό, όπως καταλαβαίνετε, διότι αλίμονο αν καταδικάσουμε τον έρωτα ανάμεσα στους ανθρώπους και τα ζώα. Ναι. Και μάλιστα ισχυρίζονται ότι έχει ψηφιστεί ένα νομοσχέδιο το οποίο προβλέπει ακριβώς αυτό το οποίο σας αναφέρω. Δηλαδή το ΥΠΕΧΟΔΕ λέει ότι υπερψηφίστηκε. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, σας σκέφτομαι εσάς να φωτογραφηθείτε σε μια έτσι κάπως εξαιρετικά σεξουαλική στάση με ένα κοάλα. Και θα είστε ο μήνας Δεκέμβριος. Είστε η τελευταία εικόνα του ημερολογίου. Σκεφτόμαστε με ένα κοάλα, με ένα καγκουρό, με μια καρέτα. Θα γυρίσουμε και ένα βίντεο, όπως καταλαβαίνετε, με τη φωτογράφηση για προωθητικούς σκοπούς. Θα θέλαμε πάρα πολύ και υπολογίζουμε στη συνεργασία. Το βίντεο, συγγνώμη, γιατί το έχετε κάνει? Το βίντεο δεν το έχουμε κάνει ακόμα, θα το κάνουμε για προωθητικούς σκοπούς. Θέλω όμως να παρέμβετε στον κύριο Σουφλιά και να του πείτε ότι δεν είναι δυνατόν να καταδικάζεται ο έρωτας ανθρώπων και ζώων. Ωραία, πολύ ωραία. Είμαστε εντάξει. Και εδώ πρέπει να σας πω ότι αυτόματα, αυτά μπαίνουν αυτόματα, δεν μπορούν να γίνουν ρουσφέτια εντός εισαγωγικών. Ούτε στις προσλήψεις του δημοσίου. Και να σας πω κάτι άλλο. Περιμένετε, κύριε Αυτιά. Τι πάει να πει ρουσφέτη? Ο άνεργος είναι άνεργος. Τι σημαίνει δηλαδή? Είναι δυνατόν να τους ξεχωρίσουμε? Και επιπλέον, τι πάει να πει? Να βάλω εγώ 5 ψηφοφόρους μου? Και τι έγινε? Αιώνες φαρμάκι, γενιές φαρμάκι. Γραμμή αντιλάλησε αδιάφορος ο τιμονιέρης. Τηλεφωνεί ο βουλευτής και λέει, στον εστέλνω, βάλτονε. Τι θα κάνει ο υπάλληλος? Θα πει, μου είπε η Πετραλιά να μην σε βάλω γιατί ο άλλος έχει δίκιο? Η Πετραλιά και οποιοδήποτε υπουργός είναι πολύ έξυπνος, δεν είναι χαζός οποιοδήποτε να κάνει παρέμβαση σε 2.000 υπαλλήλους. Δεν γίνονται αυτά, κύριε Αυτιά. Άρα, σε αυτό είστε κάθετοι.